Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ, αφήσατε τις δουλειές σας, αφήσατε κάτι καλύτερο που θεωρητικά θα μπορούσατε να κάνετε και ήρθατε εδώ σε εμάς, τους εκπροσώπους του κινήματος Απελευθέρωση 2025, όπου ο πρόεδρος μας, ο κ. Πάνος Ιωαννίδης, θα σας αναπτύξει μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα τους κύριους πυλώνες, τις κύριες αιτίες που μας έφτασαν να φτιάξουμε αυτό το κίνημα, θεωρώντας ότι πρέπει να κάνουμε κάτι πριν να είναι τελείως αργά. Επειδή η φύση και θέση είμαι αισιόδοξος και θέλω να είμαι αισιόδοξος, θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι ακόμα αργά για να πάρουμε όλα αυτά τα οποία μας έκλεψαν και πολύ χειρότερο να μην χάσουμε και αυτά που έχουμε. Γιατί το διακύβευμα σε αυτή την περίπτωση δεν είναι μόνο να πάρουμε αυτά που μας κλέψανε, αλλά να μην έχουμε τον κίνδυνο να μας πάρουν και αυτά που έχουμε. Δεν θα σας απασχολήσω εγώ, απλούστατα θα σας πω ποιος είναι ο κορμός της σημερινής εκδήλωσής μας. Θα κάνει μια ομιλία ο κύριος Ιωαννίδης, θα εξηγήσει πράγματα τα οποία είναι βασικά που πρέπει να τα ξέρετε για το κίνημά μας, για το υπερκομματικό κίνημά μας, γιατί από τότε που ιδρυθήκαμε δεν φανταζόμασταν ότι κάποιοι θα μας θεωρούσαν ότι είμαστε τόσο επικίνδυνοι για αυτούς και είπαν διάφορα ότι είμαστε κόμμα, ότι θέλουμε να πλησιώσουμε κόμματα, επειδή δεν είμαστε τίποτα από όλα αυτά. Θα σας εξηγήσει ορισμένα πράγματα ο κύριος Πάνος Ιωαννίδης, αλλά το ζουμί της όλης της υπόθεσης, όπως λέμε και εμείς οι καλαμαράδες, είναι το μετά. Δηλαδή που θα είναι διατεθειμένος να απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις. Επειδή ήδη κάναμε μία εκδήλωση του Παραλίμνη και έχω μια εμπειρία από αυτή την εκδήλωση, θα παρακαλέσω όσοι θα κάνουν ερωτήσεις, να κάνουν ερωτήσεις. Όχι λογίδρια. Αντιλαμβάνομαι ότι πολλές φορές κάποιος για να κάνει μια ερώτηση πρέπει να το βάλει πάνω σε ένα θεμέλιο την ερώτηση. Δηλαδή να δείξει ότι κάπου στηρίζεται για να κάνει αυτή την ερώτηση. Όσο το δυνατόν λιγότερος χρόνος για το θεμέλιο και κατευθείαν η ερώτηση. Για να εκμεταλλευτούμε τον χρόνο όσο μπορούμε καλύτερα. Λοιπόν, δίνω το λόγο στον κύριο Ιωαννίδη και είμαστε έτοιμοι να σας ακούσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Βασικά δεν χρειαζόμαστε μικρόφωνο, αλλά ας το χρησιμοποιήσουμε για να είμαστε ηρέμοι. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στην απόψινή συγκέντρωση στο πλαίσιο μιας σειράς συγκεντρώσεων που διοργανώνει το κίνημα Απελευθέρωση 2025. Ιδιαίτερα ευχαριστώ για την άρτια διοργάνωση την Αντιπρόεδρο του κινήματος Κούλα Αντωνίου και όλα τα στελέχη του κινήματος, μεταξύ των οποίων είναι και ο αγαπητός συντονιστής μας, ο ιστορικός ερευνητής και συγγραφέας Κώστας Δημητριάδης. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, το μοναδικό ζήτημα που απασχολεί το δικό μας κίνημα είναι η απελευθέρωση της Κύπρου μας.
Τίποτε άλλο. Το εθνικό κυπριακό ζήτημα, που ακριβώς ονομάζεται εθνικό, διότι αφορά και επηρεάζει όλους τους νόμιμους πολίτες. Και συνεπώς, κανένα πρόσωπο ή κόμμα ή αγκυλωμένη ιδεολογία μπορεί ή δικαιούται να το ιδιοποιείται, να το θεωρεί δικό του και να ενεργεί όπως το καπνίσει. Διότι δυστυχώς αυτό συμβαίνει. Με σύνθημά μας λοιπόν ότι για το μέλλον της Κύπρου μιλά μόνον ο νόμιμος κυπριακός λαός και οι ηγεσίες υπακούουν, ο σκοπός αυτών των συγκεντρώσεων είναι για να βεβαιωθούμε εμείς ότι δεν διερωτάται πλέον κανένας για το πόσο καταστροφική θα είναι για τον τόπο μας η διευθέτηση της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας που οι ξένοι εχθροί μας, οι Βρετανοί και οι Τούρκοι, αλλά δυστυχώς και οι ντόπιοι εφιάλτες της Κύπρου σχεδιάζουν να μας επιβάλλουν. Λίγα λόγια για το κίνημα. Το κίνημα Απελευθέρωση 2025 δημιουργήθηκε πριν από μερικούς μήνες και ξεχώρισε, διότι ήδη απέδειξε ότι είναι και θα παραμείνει υπεράνω προσώπων και κομμάτων, ότι το ανώτατο όργανο του κινήματος είναι τα μέλη του, τα οποία παίρνουν τις βασικές αποφάσεις και τις καθιστούν εντολή προς το Διοικητικό Συμβούλιο, ότι το Διοικητικό Συμβούλιο εφαρμόζει πιστά το καταστατικό που είναι δημοσιευμένο και εκτελεί με αυστηρότητα την ατιμιγορία της ολομέλειας του κινήματος. Και ότι, με λίγα λόγια, το κίνημα είναι ένας υπερκομματικός, κοινωνικός και πολιτικός οργανισμός που μοναδικό σκοπό έχει την απελευθέρωση της Κύπρου και την ανάκτηση όλων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από κάθε νόμιμο Κύπριο πολίτη. Αυτά τα διακηρύξαμε με τον δημόσιο λόγο μας και δεσμευτήκαμε ότι θα τα τηρήσουμε, αλλά δεσμευτήκαμε και γραπτός μέσα από το εγχειρίδιο για να μην διερωτάται κανένας, το οποίο δίνουμε προς όλους όσους καλούμε να ενισχύσουν την προσπάθεια του κινήματος. Για την γνησιότητα όμως των διακηρύξεων μας υπάρχει μια ακόμα εγγύηση, το γεγονός ότι κανένα απολύτως στέλεχος του κινήματος παραπλάνησε ποτέ τον κόσμο με ψέματα. Αποκλειστικά προσιλωμένοι προς το σκοπό της απελευθέρωσης μιλούμε, γράφουμε και διαφωτίζουμε με τρόπο που καμιά κυβερνητική ή κομματική ηγεσία τόλμησε ποτέ, χωρίς να φοβόμαστε μήπως χαλάσουμε το κλίμα με τους Βρετανούς και τους Τούρκους ή μήπως κακοφανίσουμε τους ακόμα πιο επικίνδυνους ντόπιους εφιάλτες και χαθούν ψήφοι στις επόμενες εκλογές. Δεν υπάρχουν αυτά τα θέματα για μας. Διότι δυστυχώς μόνον αυτά είναι που απασχολούν τις ηγεσίες μας. Γι' αυτό κρύβονται πίσω από δήθεν διπλωματικούς ελιγμούς και γι' αυτό δεν διεκδικούν τα δίκαια του κράτους και του λαού, αλλά κατασπαταλούν την ζωή όλων μας, παραπλανώντας με διζωνικές δικοινοτικές ομοσπονδίες και άλλες επικίνδυνες ανοησίες. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, δεν θα κουράσουμε αναλύοντας όλες τις θέσεις του κινήματος για το ζήτημα της Κύπρου, που είναι και αυτές δημοσιευμένες σε όλα τα διαδικτυακά μέσα,
όπως και στο εγχειρίδιο που όλοι κρατάτε. Απλώς θα υπενθυμίσουμε ότι το κίνημα έχει μελετήσει σε βάθος και καθόρισε με σαφήνεια τι σημαίνει για την Κύπρο η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, θέτοντας και απαντώντας συγκεκριμένα ερωτήματα, όπως πότε μιλήσαμε για τελευταία φορά ως κυπριακός λαός για το μέλλον του τόπου μας και τι είπαμε. Ήταν το συντριπτικό όχι στο δημοψήφισμα του 2004. Ξέρουμε ποιο είναι το κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ξέρουμε ποια πλεονεκτήματα έχει αυτό το κράτος ως ισότιμο μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε αντιληφθεί πόσο καταστροφική είναι η πορεία που ακολουθούν οι ηγεσίες μας για δεκαετίες μέχρι και σήμερα. Γιατί επικρίνουμε την Διζωνική αφού την προνοεί και με ψήφισμά του ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών? Εάν ομιγέννητο η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία υιοθετηθεί, θα είναι ή δεν θα είναι οικονομικά βιώσιμη? Εάν και πάλι ομιγέννητο υιοθετηθεί, θα είναι ή δεν θα είναι συμβατή με το ευρωπαϊκό κεκτημένο? Εάν απορρίψουμε την Διζωνική Διευθέτηση, κινδυνεύει η αξιοπιστία του κράτους μας? Μας απείλησαν και με αυτό κάποιοι δήθεν ηγέτες μας. Γιατί αφού όλοι γνωρίζουν τι σχεδιάζουν με την Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία για την Κύπρο, οι Βρετανοί και οι Τούρκοι, η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιδρά εχθρικά κατά της Κυπριακής Δημοκρατίας, που είναι μέλος της, ενώ οι Βρετανοί και οι Τούρκοι δεν είναι. Ταυτόχρονα με τις απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα, το κίνημα κατάθεσε και σαφή πρόταση για ορθή πορεία και ορθή κατάληξη του κυπριακού ζητήματος, μαζί με την διαδικασία για την υλοποίησή της. Αυτό δεν το έκανε κανένας. Κανένας. Ούτε πρόσωπο, ούτε κόμμα. Και διαρωτώ με αν πρόκειται. Εμείς καλύψαμε κάθε πτυχή. Κατοχικά στρατεύματα, έπικους, αγνοούμενους, εγκλωβισμένους, πρόσφυγες, κατεχόμενο έδαφος, σφετερισμό περιουσιών, αποζημιώσεις, σύνταγμα και συνθήκες του 60, διακυβέρνηση και θεσμούς, άμυνα και ασφάλεια, παιδεία, πολιτισμό, θρησκεία, οικονομία, κυπριακή ΑΟΣ. Όλα αυτά χώρασαν με λόγια απλά, κατανοητά και τεκμηριωμένα στις 30 μικρές σελίδες του εγχειριδίου που όλοι κρατάτε και που σας παρακαλούμε να φροντίσετε να το διαβάσουν και τα παιδιά και τα εγγόνια σας. Γιατί κυρίως εκείνους είναι που αφορούν. Θα μπορούσαμε να αναλύουμε τις θέσεις μας για πολλή ώρα, αλλά θα σταθούμε μόνο σε ένα σημείο, κλείνοντας και την εισαγωγική ομιλία. Πόσο καταστροφική είναι η πορεία που ακολουθούν οι ηγεσίες μας τα τελευταία 21 χρόνια και τι σημαίνει αυτό για την Κύπρο και τον νόμιμο κυπριακό λαό, δηλαδή για όλους εμάς και τους ανθρώπους που εμείς φέραμε στον κόσμο. Η πορεία που ακολουθείται από το 2004 μέχρι και αυτή την ώρα ακυρώνει κάθε ευρωπαϊκό πλεονέκτημα και απειλεί με διάλυση το κυπριακό κράτος λόγω της αιμονής των πολιτιακών ηγεσιών Κύπρου και Ελλάδας για διευθέτηση Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα, όπως την υπαγορεύουν οι Βρετανοί
και την εκτελούν οι Τούρκοι. Πρόκειται για μια διαρκή συνωμοσία από την ώρα του δημοψηφίσματος του 2004, το ίδιο βράδυ, που την υλοποιούν οι ξένοι εχθροί και οι ντόπιοι εφιάλτες της Κύπρου, με στόχο την ανατροπή της λαϊκής ατιμιγορίας, την εξάντληση των αντοχών μας και την επιβολή της καταστροφικής διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας, που ένα και μοναδικό πράγμα σημαίνει: την διάλυση του κράτους και την τριχοτόμηση της Κύπρου σε ένα ελληνικό κρατήδιο, σε ένα τουρκικό κρατήδιο και στις βρετανικές βάσεις που θα καταστούν μονίμως κυρίαρχες σε έδαφος, αέρα και θάλασσα της Κύπρου. Ενώ οι βρετανικές βάσεις από την ώρα που η Κύπρος μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ισότιμα είναι παράνομες. Για να ακολουθήσουν, αν συμβούν αυτά, αμέσως μετά 5 θανατηφόρες συνέπειες. Πρώτον, την εκδίωξη της Κύπρου από την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι το σημερινό κράτος μέλος δεν θα υπάρχει. Δεύτερον, την εκδίωξη της Κύπρου από την Ευρωζώνη, γεγονός που θα ισοπεδώσει την κυπριακή οικονομία. Τρίτον, την νομιμοποίηση των παράνομων επίκων που θα κατακλείσουν ολόκληρη την Κύπρο και θα γίνουν η μεγάλη πλειοψηφία. Τέταρτον, την απόλυτη ακυβερνησία και την πλήρη έλλειψη αμυντικής ικανότητας που θα σημαίνουν την κατάρρευση και της διζωνικής διευθέτησης, μετατρέποντας τα 2 διζωνικά μορφώματα που θα έχουν δημιουργηθεί σε 2 διεθνώς ξεκρέμαστα ψευδοκράτη. Και τέλος, σε εκείνο πλέον το σημείο, με την φυσική πλειοψηφία πληθυσμού να αποτελείται από Τούρκους έπικους, κάθε λογής παρήσαχτους και ντόπιους πρόθυμους, οι Βρετανοί και οι Τούρκοι θα επιτύχουν αμαχητή και ανέμαχτα την προσάρτηση ολόκληρης της Κύπρου στην Τουρκία. Αυτή θα είναι και η εκδίκηση των Βρετανών για το φιάσκο που έπαθαν από την ΕΟΚΑ του 55-59. Και να σταματήσουμε να λέμε ότι η πράσινη γραμμή που χάραξαν οι Βρετανοί στο χάρτη μας από το 1963, προετοιμάζοντας την οριστική βρετανοτουρκοποίηση της Κύπρου, ότι αυτή η χυδαία γραμμή δήθεν διαχωρίζει την κατεχόμενη από την ελεύθερη περιοχή του νησιού, διότι κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας. Δεν υπάρχει ελεύθερη Πάφος. Δεν υπάρχει ελεύθερη Λεμεσός, ελεύθερη Λάρνακα και ελεύθερη περιοχή Αμμοχώστου. Δεν υπάρχουν αυτά. Με λίγα λόγια, δεν υπάρχει κατεχόμενη και ελεύθερη Κύπρος. Αυτό που υπάρχει είναι παράνομα κατεχόμενη και μη ακόμα κατεχόμενη Κύπρος. Διότι απλούστατα οι Τούρκοι εποφθαλμιούν ολόκληρο το νησί μας και επιδιώκουν διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία για να καταρρεύσει και αυτή με άμεση συνέπεια την τουρκοποίηση του από αιώνων, πολλών αιώνων ελληνικού νησιού μας. Έναντι αυτών των ασφαλών προβλέψεων, εμείς λέμε 2 πράγματα. Πρώτον, ότι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία έπρεπε να είναι θαμένη κάτω από το συντριπτικό όχι του 2004. Και δεύτερον, ότι
οποιαδήποτε εξέλιξη οδηγεί σε κατάλυση του Κυπριακού κράτους είναι εκτός κάθε συζητήσεως, διότι εάν το κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας αφανιστεί με τουρκοποίηση, την ίδια μοίρα θα έχει και η Ελλάδα, με ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση να τεινάζεται στον αέρα. Και διαρωτόμαστε, αυτήν την εφιαλτική κατάληξη είναι που οραματίζονται οι κομματικές και πολιτιακές ηγεσίες της Κύπρου και της Ελλάδας? Εάν όχι, γιατί εγκληματούν ομαδικά, επιδιώκοντας διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία για την Κύπρο? Κλείνουμε την εισαγωγή μας, απευθύνοντας 2 λόγια μόνο προς τον Πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κύριε Πρόεδρε, πριν από 2,5 χρόνια, η πρώτη έκκλησή σας προς τον Κυπριακό λαό που μόλις σας είχε εκλέξει ήταν «Αφήστε τη διπλωματία να δουλέψει». Αυτό μας είπε από το Λευκό Θεό, δημόσια. Και εμείς βλακωδώς υπακούσαμε, χωρίς καν να ρωτήσουμε τι εννοείται, κύριε Πρόεδρε, διότι όπως δυστυχώς αποδεικνύουν τα σημερινά μας χάλια, άλλα εμείς καταλάβαμε κι άλλα εσείς εννοούσατε. Είναι γι' αυτό, αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, που ως κίνημα Απελευθέρωση 2025, μαζί με τις απαντήσεις στα ερωτήματα που δεν απάντησε κανένας, καταθέσαμε και ολοκληρωμένη πρόταση για αλλαγή πορείας προς την ορθή κατεύθυνση. Χώρεσε κι αυτή στο μικρό εχέριδιο που κρατάτε. Θα μείνουμε μέχρι εδώ για να δοθεί όσο γίνεται περισσότερος χρόνος στις δικές σας ερωτήσεις και απορίες. Όπως ήδη λέχθηκε στην αρχή, σκοπός δικός μας είναι να συνομιλήσουμε και να βεβαιωθούμε ότι δεν διαρωτάται πλέον κανένας για το πόσο δόλια και καταστροφική είναι για το κράτος και τον λαό μας η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία που επιδιώκουν οι ξένοι και οι ντόπιοι εχθροί μας. Είμαστε στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ.